Σε πολλά σχολεία συναντούμε το όργανο αυτό. Είναι μεταβαλλόμενη αντίσταση ή, όπως λέγεται στην ορολογία της φυσικής, ροοστάτης. Έχει σαν σκοπό να παρεμβάλλει στο κύκλωμα όπως ο διακόπτης ή η αντίσταση και να εμποδίζει την διέλευση του ηλεκτρικού ρεύματος. Ανοίγω τον μετασχηματιστή και βλέπω ότι η λάμπα μου πολύ λίγο φωτοβολεί. Αν στη συνέχεια μετακινήσω τον ροοστάτη προς το άλλο άκρο, παρατηρώ ότι η λάμπα μου φωτοβολεί μέχρι ότου μηδενιστεί η αντίσταση και περάσει όλο το ρεύμα και φαίνεται όλη η λάμψη της λιχνίας. Μεταφέρω πατώντας προς τα κάτω πάντα για να απασφαλιστεί από μια ασφάλεια που έχει. Μεταφέρω λοιπόν πάλι το ροστάτη μέχρι ότου η λιχνία του μηδενιστεί. Η εφαρμογή αυτή ήταν παλιά στους παλιούς σινεμάδες, όταν μας προειδοποιούσε ότι θα σβήσουν τα φώτα για να μπούμε μέσα, να ξεκινήσει το έργο. Όταν χαμήλωναν τα φώτα γινόταν με αυτόν εδώ τον ροοστάτη.